Ερχόμαστε μία βόλτα από τη Χιλή μέχρι Σκοπό-Βολής. Έχω φορτώσει 25 κομμάτια. 25 κομμάτια έχω εδώ μέσα στο τρέλερ. Αλγινή εντύπωση έχει προκαλέσει το βίντεο που κάνει το γύρο του διαδικτύου με κάτοικο της Αλεξανδρούπολης, ο οποίος δείχνει να παίρνει τον νόμο στα χέρια του. Παριστάνοντας την προανακριτική αρχή, συλλαμβάνει μετανάστες, τους οποίους μάλιστα θεωρεί υπόπτους για εμπρισμό. Θα μας κάψουν αυτοί, ρε, θα μας κάψουνε. Βλέπετε, κλείσε. 25 κομμάτια. Έχει γεμίσει όλο το βουνό, παιδιά. Έχει γεμίσει όλο το βουνό. Όλο το βουνό έχει γεμίσει μου τη τρέλα τους μέσα, ρε. Αυτοί είναι ορκισμένοι. Αυτοί είναι ορκισμένοι να μας κάψουν. Όσα ακούγονται από τον Σερίφη που έχει συλλάβει και έχει στιβάξει στο τρέιλερ του μετανάστες προκαλούν ανατριχύλα. Η συντεταγμένη πολιτεία μέσω των αρμοδίων αρχών προβαίνει σε όλες τις δέουσες ενέργειες για την διερεύνηση των αιτιών της πρόκλησης των πυρκαγιών και εξετάζει κάθε καταγγελία. Φαινόμενα αυτοδικίας ή διέγερσης σε διάπραξη εγκλημάτων δεν θα γίνουν ανεκτά. Ο Λοδοπός Σερίφης και 2 ακόμα άτομα που φέρονται τον συνέδραμαν συνελήφθησαν από την αστυνομία με τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη να καταδικάζει την αυτοδικία και την εισαγγελέα του Αριουπάγου να ζητεί τη διενέργεια έρευνας για αδικήματα όπως διέγερση σε διάπραξη εγκλημάτων, βιοπραγία καθώς και για αρπαγή. Ανησυχητικά είναι κάποια φαινόμενα ρατσιστικής βίας κατά μεταναστών, κατά τα οποία κάτοικος της Αλεξανδρούπολης κλείδωσε πρόσφυγες στιβαγμένους σαν σαρδέλες 25 κομμάτια, όπως λέει, στο κλειστό τρέιλερ του οχήματός του, ενώ δημοσιοποίησε βίντεο με τις παράνομες πράξεις του, στο οποίο ακούγεται σε ένα ρατσιστικό παραλήρημα βίας να κατηγορεί τους μετανάστες ότι θα μας κάψουνε και να παρακινεί και άλλους σε ρατσιστικό πογκρόμ, καλώντας τους να οργανωθούν και να τον μιμηθούν. Οι μετανάστες που εντοπίστηκαν στην καρότσα του επίδοξου αστυνομικού ήταν πακιστανικής και συριακής καταγωγής, για τους οποίους θα ακολουθηθεί η διαδικασία της ταυτοποίησης. Η κυβέρνηση δυστυχώς δείχνει να μην καταλαβαίνει. Αφενός υποβάθμισε το ζήτημα, αφετέρου απολογήθηκε στον ακροδεξιό εσμό για τα κατορθώματά της στη δίωξη της μετανάστευσης. Καλύτερη συνηγορία στις αξιόπινες ρατσιστικές πράξεις δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Δεν μπορεί να δημιουργούνται μίση, αντιπαλότητες και βεβαίως ο ελληνικός λαός να συμμετέχει σε τέτοιες πρωτοβουλίες που παίρνουν διάφοροι απαράδεκτοι φασίστες και εδώ στην περιοχή, ακροδεξιά μορφώματα όπως του κυρίου Βελόπουλου και άλλοι γύρω από αυτό το ζήτημα. As a small business owner, we know you can't just sit back and wait for your